Είσαι φεμινίστρια, προχωράμε. Ναι, οι υποψίες σου για μένα είναι αληθινές. Είμαι φεμινίστρια. Αμάν, τι, είναι και λεσβία? Δεν ξερίζει τις μασχάλες της άραγε? Ωχ, καλά, αγάμητη είναι κι αυτή. Είναι αγάμητη σίγουρα και σίγουρα δεν ξερίζει τις μασχάλες της. Μην ανησυχείς, αυτά είναι απλά προκαταλήψεις. Πιστεύω πως ο φεμινισμός σήμερα είναι πιο σημαντικός από ποτέ και θα εξηγήσω τους λόγους. Δεν είναι προκαταλήψεις, είναι αλήθεια. Παραδέξου το. Δεν ξυρίζεις τις μασχάλες σου και είσαι και αγάμητη. Είμαι λοιπόν φεμινίστρια γιατί τα κορίτσια που απολαμβάνουν το σεξ ή έχουν πολλές ερωτικές εμπειρίες είναι πουτάνες, ενώ τα αγόρια είναι το καμάρι του σπιτιού ή της παρέας. Όχι, δεν είναι. Τα αγόρια που απολαμβάνουν πολλές ερωτικές εμπειρίες, όπως λες και εσύ, ανάλογα με το πόσες γυναίκες πηγαίνουν το μήνα, ας πούμε, αν πηγαίνουν με 30 διαφορετικές, είναι σαβουρογάμιδες. Μπαζώνουν. Στις γυναίκες και στους άντρες δεν έχει διαφορά. Είναι το ίδιο. Είμαι φεμινίστρια γιατί μου είπαν πως την πρώτη μου ερωτική επαφή θα υποφέρω και θα με στιγματίσει για πάντα. Γι' αυτό καλό θα είναι να γίνει με αυτόν που θα παντρευτώ. Ακόμα γελάω. Καλό θα ήταν να προσέχεις απλά στην αρχή με ποιον το κάνεις. Αυτό σου είπαν. Ότι απλά επειδή είναι αρχή και μπορεί να σε πονέσει ή οτιδήποτε, πρέπει να το κάνεις λίγο πιο προσεκτικά. Μετά σκίσου! Φάρ' το όλο! Μετά σκίσου! Φάρ' το όλο! Δεν με νοιάζει! Είμαι φεμινίστρια γιατί το 32% των Ελλήνων δικαιολογεί το βιασμό εν έτη 2016. Το 32% των Ελλήνων. 2016 είπε. Εμείς γιατί φτιάχνουμε το βίντεο τώρα. Ένας στους 3 Έλληνες θα δικαιολογήσουν κάποιον βιαστή όταν πάει και τους πει μια κοπέλα ότι βιάστηκε. Δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ αυτό. Είμαι φεμινίστρια γιατί τα βράδια δεν μπορώ να κυκλοφορήσω με ασφάλεια στους δρόμους μόνη μου, χωρίς να μου πει κάποιος από Κουκλά, πού πας? μέχρι να προσπαθήσει να με βιάσει. Είμαι φεμινίστρια γιατί μου έχει τύχει να με παρενοχλήσει κάποιος το βράδυ στον δρόμο, ενώ δεν φορούσα καν προκλητικά ρούχα. Πώς πηδήξαμε, πώς κάναμε το άλμα από το ψιτ κούκλα μέχρι το να προσπαθήσει κάποιος να με βιάσει, με ξεπερνάει. Και δεύτερον, κανείς δεν μπορεί να κυκλοφορήσει μόνος του. Κανείς, είτε είσαι άντρας, είτε είσαι γυναίκα, με απόλυτη ασφάλεια έξω δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις το βράδυ. Είναι ανάλογα και σε ποια περιοχή βρίσκεσαι. Και μάλλον θα της είπε, hey, ψιτ κούκλα. Hey, ψιτ κούκλα. Είμαι φεμινίστρια γιατί σε γυναίκες θύματα βιασμού το πρώτο που ρωτάνε είναι τι φορούσαν και όχι ποιος το έκανε. Πείτε μας γρήγορα, τι φορούσε. Έχω πάθει trigger. Το πρώτο πράγμα που ρωτάνε μία κοπέλα όταν έρχεται και σου λέει ότι βιάστηκε είναι τι φορούσες. Δεν το έχω δει ποτέ αυτό. Δεν πρόκειται να σου συμβεί ποτέ αυτό. Άμα βιαστείς να πας να το καταγγείλεις. Δεν πρόκειται να σε ρωτήσουν τι φορούσες για πρώτη ερώτηση. Είμαι φεμινίστρια γιατί πολλοί άντρες επιζητούν διαστρεβλωμένα πρότυπα ομορφιάς για τις γυναίκες. Έτσι κάνουν νεαρά κορίτσια να υποφέρουν και να προσπαθούν να αλλάξουν την εμφάνισή τους με ανισόρροπες δίαιτες, πλαστικές προσώπους, στήθους, εδίου, γοφών και δεν συμμαζεύουν. Διαστρεβλωμένα πρότυπα ομορφιάς μόνο για τις γυναίκες. Για τους άντρες όχι. Ποτέ δεν συμβαίνει αυτό. Η τηλεόραση δεν προβάλλει καθόλου για τους άντρες διαστρεβλωμένα πρότυπα ομορφιάς και δεν προσπαθούν τα νεαρά αγόρια να τους μοιάσουν. Είμαι φεμινίστρια γιατί οι μετρημένες στα δάχτυλα γυναίκες που βρίσκονται σε υψηλόβαθμες θέσεις κρίνονται για την εμφάνισή τους και όχι για το έργο τους, σε αντίθεση με τους άνδρες συναδέλφους τους. Δεν υπάρχει κάποιο αόρατο χέρι στην κοινωνία μας το 2017 που εμποδίζει τις γυναίκες από το να πάρουν μέρος στα πολιτικά ή στις συνδικαλιστικές οργανώσεις. Αυτό είναι καθαρά η επιλογή των φίλων. Αν μια γυναίκα θέλει να πάρει μέρος, μπορεί να πάρει μέρος. Άμα είναι ικανή, μπορεί να φτάσει ψηλά. Αλλά δεν υπάρχει κανένα αόρατο χέρι που να την εμποδίζει μόνο και μόνο επειδή είναι γυναίκα. Αυτό δεν συμβαίνει πουθενά. Ποτέ. Κρίνονται για τη δουλειά τους και όχι για την εμφάνισή τους. Πάρε εμφάνιση Μέρκελ, Λαγκάρντ. Φτάσαν εκεί για τη δουλειά τους, όχι για την εμφάνισή τους. Είναι ιδιαστικές, δεν μπορώ να τις βλέπω, κι όμως έχουν φτάσει εκεί. Άρα μάλλον θα είναι για τη δουλειά τους. Επειδή τα γκέι, τα τρανς άτομα, αλλά και κάθε άνθρωπος που είναι διαφορετικός, δέχεται καθημερινά τη βία και τον εκφοβισμό στο σχολείο, στη σχολή, οπουδήποτε. Βλέπει Βαγγέλης Γιακουμάκης. Ναι, συμφωνώ σε αυτό, ότι μπορεί το διαφορετικό στο σχολείο να δέχεται εκφοβισμό, αλλά παρόλα αυτά η κοινωνία μας αναγνωρίζει ότι είναι κακό αυτό
και το έχει κάνει παράνομο. Άμα ασκούν εκφοβισμό σε κάποιο άτομο επειδή είναι διαφορετικό ή βία, η κοινωνία το αναγνωρίζει και το θεωρεί παράνομο. Κατάγγειλέ το. Είμαι φεμινίστρια γιατί από όταν ήμουν μικρή δεν δικαιούμουν να εκφράζω την άποψή μου ανοιχτά και ισότιμα, π.χ. στα συγγενικά τραπέζια, και ακόμα και σήμερα προσπαθούν μανιωδώς να με πατρονάρουν. Δεν έχει συμβεί κυριολεκτικά ποτέ αυτό. Ποτέ δεν έχω πάει σε οικογενειακό τραπέζι και να πει την άποψή της μία γυναίκα και να πεταχτεί κάποιος και να πει όχι, δεν έχεις δικαίωμα στην άποψή σου επειδή είσαι γυναίκα, ή να την κοροϊδέψει την άποψή της επειδή είναι γυναίκα. Αν κοροϊδέψει την άποψή της, θα την κοροϊδέψει γιατί είναι χαζή. Αν κοροϊδέψει την άποψή της, θα την κοροϊδέψει γιατί δεν θα πιάνει καλά το point. Αλλά ποτέ κανείς δεν έχει σταματήσει μια γυναίκα από το να εκφράσει την άποψή της ή να υποβαθμίσει την άποψη μιας γυναίκας σε ένα συγκεκριτικό τραπέζι, μόνο και μόνο επειδή είναι γυναίκα. Είμαι φεμινίστρια γιατί η παράδοση μας έχει μάθει να αντιμετωπίζουμε τις άλλες γυναίκες ως αντίζηλες αντί ως φίλες. Αυτή μαγειρεύει καλύτερα από σένα. Περιποιείται περισσότερο τον εαυτό της. Έχει πιο πλούσιο άντρα. Θα σου φάει τον κόμενο. Θα σου φάει τον κόμενο. Η κοινωνία το περνάει αυτό στις γυναίκες. Η κοινωνία τους το περνάει. I am the feminist who is out to ruin your life. Είμαι φεμινίστρια γιατί ο κόσμος δεν είναι ασφαλής για τις γυναίκες. Γιατί οι μισές κοπέλες στη Γεμένη δίνονται με το ζόρι από παιδιά ως σύζυγοι. Συμφωνώ, ναι. Να πας και να φτιάξεις αυτό το βίντεο στα αραβικά στην Ιεμένη. Εκεί το χρειάζονται όντως. Επειδή το 65% των Βραζιλιάνων πιστεύει ότι μια γυναίκα με αποκαλυπτικά ρούχα της αξίζει να βιαστεί. Επειδή στη Σαουδική Αραβία οι γυναίκες ακόμη δεν μπορούν να οδηγήσουν. Ναι, συμφωνώ, και πάλι φτιάχτε αυτό το βίντεο στα αραβικά και πηγαίνετε να βοηθήσετε στη Σαουδική Αραβία που είναι πολύ οπισθοδρομική. Επειδή κάθε χρόνο 3 εκατομμύρια κορίτσια, τα περισσότερα κάτω των 15, υπόκεινται σε κλειτοριδεκτομή για λόγους θρησκευτικούς ή παράδοσης. Ναι, έχεις δίκιο. Παίζει να είναι το μόνο πράγμα στο οποίο συμφωνούμε. Και οι θρησκευτικοί λόγοι που λες έχουν όνομα και λέγεται Ισλάμ. Για τους άντρες να είναι ανταγωνιστικοί, να κατέχουν υψηλές θέσεις και να έχουν μύες ικανούς για σωματική αναμέτρηση. Εντάξει, ναι, ζούμε σε καπιταλιστική κοινωνία. Για να καταφέρεις να επιζήσεις πρέπει να είσαι και λίγο ανταγωνιστικός. Τι να κάνουμε τώρα, ούτε εμένα μου αρέσει αυτό. Μα πάνω απ' όλα είμαι φεμινίστρια γιατί έχω συγχαθεί τη βία. Θέλω όλοι οι άνθρωποι να έχουν ίδιες ευκαιρίες και ισότητα ανάμεσα στα φύλλα. Να μην φοβόμαστε ότι ανά πάσα στιγμή θα μας επιτεθεί κάποιος για τις επιλογές μας. Ναι, απέχουμε αρκετά από αυτή τη μέρα ακόμα. Όχι, αυτή η μέρα έχει έρθει. Τα φύλλα είναι ίσα.